κυβέρνηση, το ίδιο και με οποιαδήποτε κυβέρνηση ήθελε προκύψει μετά τις 7 Ιουλίου του 19, με ατζέντα αυτοδιοικητική, πώς αιχμή θα έχει την λειτουργησιμότητα και την κυβερνησιμότητα των Δήμων. Διότι ο Κλισθένης, αντί να λύσει, δένει τα χέρια των Δημοτικών Συμβουλίων και των Δημάρχων. Δηλαδή, δεν προβλέπει θεσμικά σε περίπτωση που δεν ψηφιστεί ο προϋπολογισμός του Δήμου, ο ισολογισμός, ο απολογισμός, το τεχνικό πρόγραμμα, μεγάλα θέματα, αλλά και ένα μικρό ακόμη θέμα, σε περίπτωση που δεν υπάρξει πλειοψηφία. Δεν λέει ποια είναι η διέξοδο. Δεν λέει με ποιον τρόπο θα μπορέσουν να αντιμετωπιστούν τα ζητήματα. Αυτό είναι μια σκόπιμη ατέλεια του δρόμου για να μπαχαλοποιηθεί το σύστημα της αυτοδιοίκησης, επειδή οι λιν κυβερνώντες δεν μπορούν, και όπως απερίχθη με τη λαϊκή κοινωνία, η απήχησή τους συγκεκριμένη πάρα πολύ, δεν μπορούν να ελέγξουν τους Δήμους κομματικά όπως οι ίδιοι επιθυμούσαν μέσα από αυτό το σύστημα. Ένα άλλο θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε, αντιλαμβάνεστε ότι θα ασχοληθούμε την λειτουργησιμότητα του Δήμου. Θα υπάρξει θεσμική παρέμβαση, έτσι ώστε κυρίαρχο όργανο του Δημοτικό Συμβούλιο θα συζητάει και θα αποφασίζει. Αυτό επιθυμώ. Αν όμως αδυνατεί, δεν θα καθόμαστε να συζητάμε αιωνίως και ισονίως. Στο τέλος της ημέρας θα πρέπει να υπάρχει δυνατότητα ο Δήμαρχος, ο οποίος είναι δημοκρατικά, λαϊκά, νομιμοποιημένος, με λίαν αυξημένη δημοκρατική νομιμοποίηση, αφού το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έρεται στο ύψος των περιστάσεων, δεν αποφασίζει, να υπάρχει διέξοδος μέσω του συλλογικού οργάνου της Εκτελεστικής Επιτροπής ή της Οικονομικής Επιτροπής. Κύριε Πρόεδρε, καθώς ήρθε η κυρία